Γεια σας, πάμε να κάνουμε ένα mini haul από Catrice και Essence. Πήρα 4 πραγματάκια και θέλω να τα δοκιμάσουμε μαζί. Κάνουμε ένα ελαφρύ make-up. Θα μοιραστώ μαζί σας και κάποια tips που έχω δει από το TikTok. Πήρα αυτό εδώ. Ένα Skin Tint Hydrating Natural Finish Light to Medium Coverage. Είναι το νούμερο 30, έχει SPF 30 και το είδα από μια ξένη TikToker η οποία έκανε ένα μακιγιάζ στο οποίο σύγκρινε οικονομικά προϊόντα με τα πιο ακριβά προϊόντα. Και είχε επιλέξει στα οικονομικά προϊόντα να βάλει αυτό της Essence. Έλεγε ότι το χρησιμοποιεί σε καθημερινή βάση γιατί έχει ένα φυσικό αποτέλεσμα. Στην αρχή έπιασα ένα άλλο, αλλά ρώτησα την πωλήτρια και μου πρότεινε καλύτερα να πάρω αυτό εδώ. Είναι ένα primer στην ουσία, 10 σε 1, για καθημερινή χρήση. Primer τελειοποίησης και προστασίας από την ατμοσφαιρική μόλυνση. Προετοιμάζει, ενυδατώνει, μειώνει τις ρητίδες, προσφέρει φυσική λάμψη, μειώνει τους πόρους, δίνει ομοιομορφία στον τόνο της επιδερμίδας και θολώνει τις ατέλειες και έχει προστασία UV SPF 15. 10 σε 1 που λέει. Είναι ενυδατικό, μυρίζει φανταστικά. Έχει λίγη λάμψη αυτή τη στιγμή, δεν φαίνεται. Δεν χρησιμοποιώ primer, απλά ήθελα πολύ να το δοκιμάσω. Είχε γυαλάδα μέσα, οπότε εφόσον δεν κάνω κάτι ιδιαίτερο όταν βάφομαι, θεώρησα ότι αν βάλω ένα primer με λίγη λάμψη από κάτω, το αποτέλεσμα θα είναι πιο φυσικό, πιο, ξέρεις τι, μόλις ξύπνησα και υγεία και λάμπω. Το επόμενο πράγμα που πήρα είναι αυτό εδώ. Είναι από την Essence. Είναι stick για κάτω από τα μάτια, το οποίο λέει ότι σου φωτίζει τέλος πάντων την περιοχή κάτω από τα μάτια. Έχει ένα ροζουλί χρώμα. Τέλος, πήρα αυτό εδώ από Catrice για τα φρύδια. Τζέλ φρυδιών για εξαιρετικά δυνατό κράτημα. Η αλήθεια είναι ότι το δοκίμασα λίγο χθες και όντως τα κοκαλώνει. Αυτά είναι τα προϊόντα που πήρα. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Να πω εδώ ότι έχω βάλει ενυδατική και αντιλιακή. Και θα ξεκινήσουμε με αυτό εδώ το primer. Γενικά αυτό εδώ ήταν μεγάλο πινελάκι, αλλά δεν με πειράζει καθόλου. Με βολεύει πάρα πολύ γενικά για να απλώνω στην αρχή την ποσότητα που θέλω. Δεν ξέρω πόση ποσότητα πρέπει να βάλω. Θα βάλω τόσο. Και βλέπω. Στην αρχή είπα να μην βάλω σε όλο το πρόσωπο, να το κάνω μισό-μισό, αλλά δεν έχουμε τα ιδανικά φώτα για να καταλάβετε την διαφορά, οπότε πάμε να το δοκιμάσουμε έτσι. Μάλλον πρέπει να το πλώσω με τα χέρια. Κανονικά πρέπει να κοιτάω εδώ, ωραία, αλλά πολλές φορές ξεχνιέμαι και κοιτάω τον εαυτό. Όχι γιατί είμαι ψωμάρα, αλλά για να δω πώς γράφει. Νιώθω ότι έχει δώσει μια μικρή γυαλάδα. Το χρώμα που έχει δεν είναι τόσο για να χρωματίσει. Είχα δει σε ένα TikTok όπου έλεγε ένας make-up artist μιας πολύ γνωστής τραγουδίστρας, δεν θυμάμαι το όνομά της τώρα, γιατί δεν εστίασα εκεί. Έλεγε ότι κάτω από τα μάτια χρησιμοποιεί λιποζάν και ότι δουλεύει πολύ καλύτερα στο να μην δημιουργείται αυτό το σπάσιμο, αυτές οι λεπτές γραμμές κάτω από τα μάτια. Αυτή τη στιγμή εμένα τα μάτια μου είναι σε άθλια κατάσταση. Ας το παραβλέψουμε. Θα δοκιμάσω, θα βάλω από τη μία μεριά το primer από την Essence. Οπα, χάλασε. Ελπίζω να μην χάλασε. Θα βάλω λοιπόν εδώ το primer. Εγώ δεν έχω λιποζάν, αλλά σκέφτηκα να χρησιμοποιήσω κεραλιφή, λίγη ποσότητα. Η συγκεκριμένη κεραλιφή μυρίζει φανταστικά. Δεν ξέρω βέβαια αν αυτό κάνει καλό, γιατί η κεραλιφή γενικότερα σαν προϊόν είναι, ρε παιδί μου, λίγο, είναι λιπαρή. Η σύσταση που μπαίνει κάτω από τα μάτια πρέπει να είναι συγκεκριμένη. Το δέρμα μας εδώ είναι πιο λεπτό. Τι υποστήριζε αυτός? Ότι χρησιμοποιώντας λιποζάν, το concealer και γενικά τα προϊόντα μετά λειτουργούν καλύτερα και δεν κάνουν τις γραμμές. Αλλά το αφήνω προς το παρόν και πάμε
δοκιμάσουμε το Skin Tint. Πήρα το νούμερο 30. Το δοκίμασα κάτω από το χέρι μου και έκατσε πολύ καλά, σαν να μην φοράω τίποτα. Γενικά δεν μου αρέσει όταν βάφομαι να είναι βαρύ το μακιγιάζ μου. Θέλω πιο πολύ κάτι σε φυσικό αποτέλεσμα. Δεν κάνω και πολλά πράγματα, αλλά αυτό που κάνω θέλω να φαίνονται πιο φυσικά. Έχει φωτίσει λίγο το σημείο και έχει δώσει μία μέτρια κάλυψη, αλλά δεν μας πειράζει γιατί δεν θέλουμε πολύ κάλυψη. Δεν το χρειαζόμαστε. Και να το χρειαζόμαστε, αυτές είμαστε. Δυστυχώς, ευτυχώς δεν είμαστε πλέον 20, αλλά και στα 20 μου εγώ δεν είχα ποτέ τέλειο δέρμα. Έχω περάσει 2 φορές ακμή. Έχω ταλαιπωρηθεί γενικά με το πρόσωπό μου. Δεν είχα ποτέ αυτό το πεντακάθαρο λίγο δέρμα και δεν θεωρώ ότι υπάρχει στην πραγματικότητα. Δεν υπάρχει το αψεγάδιο στο δέρμα. Ακόμα και οι Κορεάτισσες, οι οποίες έχουν φοβερό δέρμα, κάνουν φοβερή διατροφή, χρησιμοποιούν φοβερά καλλιτικά. Μέσα στην καραντίνα ξεκίνησα να ψάχνω λίγο για τα κορεάτικα προϊόντα και ξεκίνησα να παίρνω τότε αρκετά skincare από Κορέα. Έχει αρκετά μαγαζιά εδώ στην Ελλάδα που μπορείτε να βρείτε κορεάτικα προϊόντα και από τα δύο που ψώνισα εγώ προσωπικά είχα καλή εμπειρία. Τα προϊόντα που πήρα τα είχα ψάξει στο YouTube, είχα δει κριτικές, μου τα έχει πετάξει και στο TikTok και γενικά ψάξτε το πριν αγοράσετε, όχι ότι θα σας δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα. Τα περισσότερα από αυτά έχουν πολύ καλές κριτικές, απλά το θέμα είναι να βρείτε αυτό που ταιριάζει σε εσάς και δουλεύει στο δικό σας δέρμα, ανάλογα τις ανάγκες που έχετε. Κάτι λοιπόν που παρατήρησα εκείνο το διάστημα, γιατί ξεκίνησα να θέλω να χρησιμοποιώ πολλά steps στη ρουτίνα μου, σε μια ρουτίνα η οποία δεν υπήρχε, πέρα από το να πλύνω το πρόσωπό μου, όταν θα θυμόμουν θα έβαζα ενυδατική. Ναι, ήθελα να ξεκινήσω λοιπόν να κάνω αυτό το Korean routine, το οποίο έχει αρκετά steps για ένα πρόσωπο, για ένα δέρμα το οποίο δεν έχει συνηθίσει σε αυτή τη φροντίδα, σε αυτά τα προϊόντα. Είτε είναι ελαφριά, είτε είναι πιο δυνατά προϊόντα. Το πρόσωπό μου λοιπόν στην αρχή ήταν τέλειο. Αλλά κυρίως αυτό το έπαθα με τα προϊόντα της Ordinary, τα οποία τα έχω ακόμα. Όχι ότι φταίνε τα προϊόντα, όσο θεωρώ ότι φταίει ότι ξαφνικά έβαλα πολλά καινούργια προϊόντα στο πρόσωπό μου και κάπως ταράχτηκε. Και μετά διάβασα όταν θέλεις να εντάξεις κάτι καινούργιο στη ρουτίνα σου, θα πρέπει να φροντίζεις να μην είναι πάνω από 2, για παράδειγμα, νέα προϊόντα. Κάθε φορά να βάζεις και από ένα καινούριο step στη ρουτίνα σου, σε όποιο κομμάτι και να είναι αυτό, για να μην προκαλέσει την ουσία σοκ στο δέρμα σου, το ότι ξαφνικά δέχεται πολλά νέα συστατικά, δεν ξέρει πώς να το διαχειριστεί. Έχει και αυτό τα ωριά του. Όταν βάζετε νέα προϊόντα στη ρουτίνα σας, μην το παρακάνετε. Ξεκινήστε, δοκιμάστε ένα-ένα τη φορά. Μόλις συνηθίσει το πρώτο προϊόν του δέρμα σας, προχωρήστε στο επόμενο. Και έτσι εκπαιδεύστε στην ουσία το δέρμα σας να δεχτεί τα επόμενα προϊόντα χωρίς να σας γυρίσει boomerang, χωρίς να γεμίσετε σπυράκια ενδεχομένως, γιατί το δέρμα θα αντιδράσει. Όπως αντέδρασε και το δικό μου μετά από την χρήση πολλών νέων προϊόντων μαζί. Κάπως έγινε πιο φυδωτωμένο, πέταγε κάποια σπυράκια, αλλά δεν ήταν κυρίως αυτό το πρόβλημά μου όσο η αφυδάτωση που ένιωθα. Αυτά λοιπόν, δεν ξέρω πώς φτάσαμε εκεί. Ήθελα να το πω. Το συγκεκριμένο προϊόν μ' αρέσει προς το παρόν, έτσι όπως το βλέπω τώρα, στο συγκεκριμένο φως. Θέλω να το βλέπω και στο φως της ημέρας, όπου εκεί θα το κρίνω και καλύτερα. Εκεί φαίνεται και αν φοράς make-up και οτιδήποτε έχεις βάλει στο πρόσωπό σου. Πριν περάσω στα επόμενα βήματα, θα βάλουμε λίγο κεραλφή. Είναι φανταστική, παιδιά. Πιο λιποζάν, Εγώ τη συγκεκριμένη κεραλφή την πήρα το χειμώνα, όταν τα χείλη μου περνούσαν μια φάση αφασίας, είχαν ξεραθεί άπειρα, και το συγκεκριμένο προϊόν, αν όχι το συγκεκριμένο, όλες οι κεραλφές είναι με αλόι.
λάδι καρύδας. Δεν θυμάμαι τι άλλο έχει. Το μυαλό μου λειτουργεί έτσι. Συγγνώμη. Από το ένα πάει στο άλλο. Πρέπει να κάνω focus εδώ. Έχουμε μαζευτεί να δοκιμάσουμε τα νέα προϊόντα που πήρα. Και εγώ είμαι αλλού. Πάμε λοιπόν να δοκιμάσουμε αυτό εδώ το προϊόν. Ελπίζω να φαίνεται κάτι. Σίγουρα διαπιστώνω ότι όντως φωτίζει κάτω από τα μάτια. Εδώ και μέσα. Κάτι άλλο που είδα στο TikTok ήταν μια κοπέλα που αντί για concealer χρησιμοποιούσε bronzer κάτω από τα μάτια. Στην ουσία αυτό τι είναι? Σαν να βάζεις κορέκτορα κάτω από τα μάτια. Γιατί δεν ξέρω αν έχετε ακούσει, αλλά όσο πιο ανοιχτή απόχρωση θα βάλετε κάτω από το μάτι σας, δεν σημαίνει ότι θα σας φωτίσει και τέλεια. Μπορεί αυτό να αντιδράσει με το χρώμα κάτω από τα μάτια και να γκριζάρει. Οπότε για να μην γκριζάρει, σου λέει βάζεις ένα πιο σκούρο χρώμα από κάτω, κάνεις λοιπόν το blend και γίνεται όλο ένα ομοιόμορφο χρώμα και μετά από πάνω περνάς το concealer που επιθυμείς. Εμένα τώρα να με έχει πιάσει φαγούρα στη μύτη μου, δεν ξέρω γιατί. Ελπίζω να μην είναι αλλεργικό. Δεν έχω αλλεργίες μέχρι τώρα. Δεν θα ήθελα να αποκτήσω. Και βάζεις λοιπόν μετά το concealer σου και η αλήθεια είναι ότι δουλεύει. Αν έχετε έντονους μαύρους κύκλους, χρησιμοποιήστε κάτι σε πιο πορτοκαλό τέτοιο τόνους. Έδωσε μία φωτεινότητα κάτω από τα μάτια. Άλλωστε αυτό λέει ότι κάνει, δεν λέει ότι κάνει κάτι άλλο. Έχω πάρει αυτό από τα Jumbo, το οποίο είναι μαγνητάκι και έχω μέσα τα πινέλα μου. Αυτή είναι εδώ την απόχρωση. Βέβαια τις περισσότερες φορές δεν το κάνω έτσι. Ένα lip gloss με glitter. Και όταν ανακάλυψα αυτό το glass makeup, εγώ ξετρελάθηκα το πώς φαίνεται, το πόσο φυσική φαίνεσαι. Υγεία ρε παιδί μου. Το βάζω εδώ στο μάτι μου. Είχε στην Essence ένα προϊόν ειδικό για τα μάτια, για το glass effect. Πήγα να το πάρω, αλλά θεώρησα ότι έχω ήδη αυτά. Οπότε δεν χρειάζεται να πάρω ένα προϊόν έξτρα μόλις τελειώσουν αυτά. Θέλουμε ίσα ίσα τη λάμψη. Δεν θέλουμε να φαίνεται fake. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το πορτοκαλί. Παίρνω ένα κραγιόν πορτοκαλί και βάζω εδώ λίγο και εδώ λίγο. Πάμε να κάνουμε blend. Ειδικά τώρα το καλοκαίρι είναι ένα χρώμα που είναι ονειρικό πάνω στο πρόσωπο. Είναι λες και σε έχει κοκκινήσει ο ήλιος, ένα τσάκ. Σε έχει γλυκοφιλήσει. Βάζω λοιπόν λίγο ρούζ, το οποίο δεν είναι ρούζ, είναι κραγιόν. Αλλά who cares? Εμείς δεν χρησιμοποιούμε τα προϊόντα για το σκοπό που προορίζονται. Γιατί θα ήταν βαρετό. Και πάμε μετά. Άκου να δεις τώρα. Παίρνω εδώ και βάζω για highlight το συγκεκριμένο. Και αυτό δίνει γυαλάδα full. Κάνει ένα mini lift εδώ. Πίστεψέ με, έχει ωραίο αποτέλεσμα. Εμένα τουλάχιστον μου αρέσει. Αν σου αρέσει εσένα, who cares για τους άλλους. Κάνουμε και εδώ λίγο παπ. Το μπλιντάρουμε λίγο. Και να σας πω την αλήθεια, δεν πάει πουθενά. Δεν φεύγει, κρατάει αρκετή ώρα. Τι έχω πάθει. Τώρα θα πάρουμε την πούδρα σε ελεύθερη μορφή. Και θα βάλουμε κάτω από τα μάτια, λίγο να μην γυαλίζουμε. Και παντού θέλουμε να γυαλίζουμε σε συγκεκριμένα σημεία. Κανονικά η πούδρα σε ελεύθερη μορφή πρέπει να πάρεις, να βάλεις και να το αφήσεις εκεί να σεταριστεί και μετά να την μετρώει πάρα πολύ μικρή. Γιατί με ποιον θα τσακωθώ. Δεν θέλω καυγάδες στη ζωή μου, φτάνει. Φτάνει. Σε ποιον αρέσουν οι καυγάδες? Εμένα δεν μου αρέσουν καθόλου. Αυτό δεν ανοίγει. Δεν βλέπω αυτό που λέγανε, ότι δεν κάνει γραμμές. Δεν βλέπω κάτι να μην έχει γίνει. Δεν ξέρω, βέβαια. Δεν
ήταν και λιποζάν, ήταν κεραλιφή. Ήταν σαν να μην έχω κάνει τίποτα. That's it, μπράβο. Πάμε λίγο στα χείλη πριν περάσω στα φρύδια. Παίρνω ένα μολύβι και κάτι που είδα στο TikTok πάλι είναι ότι κάπως το τραβάνε εδώ. Δεν ξέρω. Παιδιά, όχι. Όχι, είναι σαν το Joker. Αυτό το κάνανε. Το είδα σε ένα βίντεο. Όταν προσπαθούσε η άλλη να κάνει τα χείλη. Τη Τζολί. Βάζω σε αυτά τα σημεία λοιπόν. Και σε αυτήν την brown. Είναι φανταστικό το χρώμα αυτό. Και μετά έχω ένα τέλειο tint. Αυτό το tint από Essence. Φοβερό. Το χρησιμοποιείς και για ρούζ. Αλλά εμένα μου αρέσει να βάζω λίγο εδώ. Λίγο εδώ. Κάτω. Να κάνεις αυτό το... σαν να είναι δαγκωμένο, ρε παιδάκι. Λέμε τώρα. Τέλος, πάμε και βάζουμε λίγο gloss. Μπορείς να βάλεις ένα lip serum αν θες από πάνω. Αλλά μπορείς να βάλεις και ένα γλουσάκι. Εγώ το καθαρίζω αρκετά, δηλαδή παίρνω όλη την ποσότητα και ξαφνικά τα χείλη μου γίνανε. Και πάμε γρήγορα όμως να δούμε το τελευταίο πράγμα που αγόρασα, αυτό για τα φρύδια. Στα φρύδια μου λοιπόν δεν κάνω τίποτα, ούτε τα βάφω, τίποτα. Έχω δει όμως σε βιντεάκια ότι το χτενίζουν έτσι προς το πάνω, μετά κάνουν αυτό εδώ. Κάπως πάνε ανάποδα τις τρίχες, ναι, και ξαναχτενίζουν. Ούτε καν αναπνέω. Εσείς βλέπετε κάποια διαφορά? Γιατί εγώ δεν βλέπω. Αυτό το βίντεο πόσο fail. Παιδιά, γενικά θέλει πολύ καλό φωτισμό για να δείξεις οτιδήποτε έχει να κάνει με make-up. Εδώ που έχει λιγότερη ποσότητα, νιώθω ότι το πάω πολύ καλύτερα. Κάπως έχουν γίνει trend εδώ τα φρύδια. Έχω πάρει και ένα μολύβι φρυδιών. Θέλετε να σας δείξω ότι είναι αχρησιμοποιητό. Αυτά κάνω. Δηλαδή και τα φρύδια δεν τα κάνω απλά για να δούμε μαζί το προϊόν αυτό. Αυτό ήταν το make-up. Και για να σας δείξω και λίγο το tint στα μάγουλα. Αν και εγώ στα μάγουλα προτιμώ λίγο πιο, σας είπα, λίγο πιο πορτοκαλί τόνους. Το κόκκινο το θέλω στα χείλη μου και όχι τόσο στα μάγουλά μου. Αλλά θα σας δείξω λοιπόν το tint αυτό, το οποίο είναι οικονομικό. Είναι φοβερό. Δεν περνάω καλά αυτή τη στιγμή. Έχω λίγο μάσκαρα από την Catrice πάλι, αλλά την έχω αγορασμένη καιρό, η οποία είναι σε καφετόνους. Μ' αρέσει πάρα πολύ καφέ μάσκαρα. Θεωρώ ότι κάνει ένα τέλειο φυσικό αποτέλεσμα. Οπότε είναι αυτήν εδώ. Ναι. Και αυτό που κάνω στις βλεφαρίδες όταν θα θυμηθώ να τις βάψω είναι απλά να περάσω λίγο εδώ στο πλάι. Αυτό ήταν. Δεν ξέρω πώς έχει βγει αυτό το βίντεο. Αυτό το προϊόν θεωρώ ότι αξίζει. Όντως τα κοκαλώνει. Και αυτό εδώ προς το παρόν θα δείξει με τη χρήση. Δεν ξέρω αν είναι αυτό που μου έχει δημιουργήσει και τη φαγούρα αυτή τη στιγμή. Θα φανεί. Δίνει μια φωτεινότητα κάτω από τα μάτια. Αλλά οκ. Το make-up μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι σαν να μην έχεις βάλει κάτι, αν εξαιρέσεις τις υπόλοιπες γυαλάδες που έχω βάλει εγώ μόνη μου. Και αυτό ήταν, παιδιά. Πάω να ξέρω αυτό, γιατί αυτή τη στιγμή νιώθω ότι